Γεια σας. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και συγκινημένη που θα επισκεφτώ την Ελλάδα και θα βρεθώ σε μία πόλη της Μακεδονίας, το Κιλκής. Θα σας περιμένω εκεί όλους σε μία αξέχαστη και μοναδική εκδήλωση. Η Τέχνη Κιλκής ετοίμασε για εσάς και για την πόλη μία πολύ μεγάλη και σπουδαία εκδήλωση. Το Σάββατο 11 Μαΐου στο Συνεδριακό Κέντρο του Δήμου Κιλκής στις 7 η ώρα υποδεχόμαστε μία Αιγύπτια φιλελληνίδα, μια νεαρή κοπέλα που βλέπει μόνο με τα μάτια της καρδιάς. Την υποδεχόμαστε λοιπόν στην πόλη μας να μας μιλήσει για την αγάπη της για την Ελλάδα. Όλα αυτά σε συνεργασία με την ελληνική κοινότητα του Καΐρου, εκπρόσωπος της οποίας θα παρευρεθεί και θα μας μιλήσει για τον ελληνισμό που δρά και ανθεί στην Αίγυπτο. Η Άντι Ελάραμπη είναι η Αιγύπτια που αγάπησε την Ελλάδα. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή για μας που θα βρίσκεται στο μικρό μας Κιλκής για να μας μιλήσει για την ιστορία της. Το πιο σημαντικό είναι ότι αγαπά τόσο πολύ την Ελλάδα που έμαθε τα ελληνικά ακούγοντας το ελληνικό πρόγραμμα στο Αιγυπτιακό ραδιόφωνο στο Κάιρο.